Λοιπόν, κατσαβίδι πολύ καλό, το χρυσαστήριο μετά. Ηλεκτρονικός άνωτος, πολύ προοδευτικό που ακούγεται. Λαβίδες, πολύ αργός άνωτος. Με αυτό το κουρέψω στο τέλος. Κλειδί, καλό φαίνεται, θα το χρησιμοποιήσω μετά. Μαστίγιο, πάρα πολύ καλό. Όχι, μικρόφωνο. Αυτό είναι το καλύτερο. Θα το δείξω εγώ τώρα. Πού βρίσκομαι, πού, εμένα το Ισπανό, εμένα που με πήγανε. Βλέπω έχεις πολλές απορίες μικρούλη. Κρατώ ένα μικρόφωνο. Ξέρεις θα το κάνω. Θα τραγουδήσω. Πάμε. Αμελάκι νεκλάκι, με φρόντισες φαρμάκι. Τι. Τραγουδάω χάρια, είμαι ο πιο φάρτης άνθρωπος στον κόσμο και χορεύεις. Με βέβαια να μας αλήθεις. Πάμε άλλο. Δώσα μαέστρο. Σε γεμμένο γίνα. Μπροστά σου λιώνω. Σαν χιόνι. Χορεύεις. Γιατί θα ξανάφερε και θα σου σκοτώσω στο ορκίζομαι. Εδώ είμαι πάλι. Δεν θυμάσαι. Όχι. Κρατάω ένα κατσαβίδι. Όχι. Και ξέρεις τι θα το κάνω. Τι. Θα σε κακαλίσω. Σε κακαλάω. Θα πεθάνεις να βασανιστείς. Όχι. Σ' αρέσει. Ναι. Να και σ' αρχίδι. Ναι, πολύ ωραίο. Όχι. Γιατί. Όχι. Θα έρθει και άλλη φορά. Όχι. Και αυτή θα είναι η τελευταία σου. Να το θυμάσαι. Εδώ είμαι πάλι. Γαμώτο. Εσύ. Όχι, με κατάλαβε, άρα που είσαι. Εσύ έλεξες τα άδεια κάτω. Όχι. Συγγνώμη. Πες, ποιος σε βοήθησε, ο Τίμης ο Σουγιάς, ο Τζάρκο Μπαρτάς, ποιος. Ποιος είναι, ποιος είναι. Δεν μέχρι δεν τους ξέρεις, Δεν ξέρω. Αλλά τώρα θα τελειώσω. Δεν το ξέρω, δεν με κάνει τίποτα. Κρατάω ένα μαστίγιο. Όχι. Κρατάω ένα υπέροχο ωραίο μαστίγιο. Θα με μαστιγώσεις. Το ξέρω ότι είσαι μαζόχος και δεν την ξαναπατάω. Όχι, μη. Θα μαστίγω το μόνος μου. Ναι, κοίτα και τα λαλαλαλαλα. Κρατάω ένα μαστίγιο και μαστιγώνομαι. Και δεν μαστιγώνω τον δικό. Λαλαλα, κοίτα και τα μαστιγώνομαι. Κοίτα λαλαλα. Δεν μπορώ. Τι έγινε, πέθανες. Ναι. Εντάξει. Όχι ρε παιδιά, δεν ήταν αυτό το σχέδιο. Δεν ήταν αυτό το σχέδιο, έπρεπε αυτόν εκεί να τον σκοτώσουμε εμείς, όχι αυτό. Αμότο, δώσ' το μαχαίρι σου. Άλλο. Καλό είναι βέβαια. Με σκότωσες. Πάμε εκεί. Συγγνώμη. Καλά είναι. Καλή ανάπαυση. Καλή νύχτα. Πας. Να μπεις με σένα. This is the end, you know. Lately the plans we had went all wrong. We ain't nothing but fight and shout and tears. We got to a point I can't stand. I've had it to the limit, I can't be your man. I ain't more than a minute.